Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε ακόμα μία φορά στο κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος. Ακόμα μία φορά ήρθαμε εδώ στο ποτάμι, όπου είχαμε γυρίσει και προηγούμενο βίντεο, όπου μέσα από τα σχόλιά σας είδαμε ότι αυτό το ποτάμι σας άρεσε και σκεφτήκαμε να σας φέρουμε αυτή τη δροσιά, αλλά όχι τη δροσιά του ποταμιού, τη δροσιά του νερού από το ποτάμι, αλλά να σας φέρουμε την δροσιά της εμπιστοσύνης απέναντι στο Θεό. Διότι στο σημερινό επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης θα δούμε το πόσο σημαντική είναι η εμπιστοσύνη μας απέναντι στο Θεό. Αυτή η εμπιστοσύνη μας φέρνει δροσιά, χαρά και ευτυχία στη ζωή μας. Όπως έχουμε ξαναπεί και σε παλαιότερο επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, ο λαός του Ισραήλ περιπλανήθηκε μέσα στην έρημο για 40 ολόκληρα χρόνια. Θα αφήσουμε κάποια κεφάλαια από το βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης και θα φτάσουμε στο 20ο κεφάλαιο, όπου ο λαός του Ισραήλ περιπλανήθηκε και έγιναν κάποια γεγονότα τα οποία θα τα περάσουμε αυτά τα γεγονότα, και φτάνουμε στο 20ο κεφάλαιο, όπου ο λαός του Ισραήλ φτάνει στην έρημο που ονομάζεται Σιν. Εκεί οι Ισραηλίτες έφτασαν κατά τον πρώτο μήνα, που ο πρώτος μήνας για τους Εβραίους είναι ο μήνας Νισάν, και έφτασαν εκεί, όπως είπαμε, τον πρώτο μήνα, αλλά το 40ο έτος, από τότε που ξεκίνησαν από την έξοδο που είχαν από την χώρα της Αιγύπτου και έφτασαν στην περιοχή που ονομαζότανε Κάδης. Η τοποθεσία και η έρημος Κάδης βρίσκεται βορειοανατολικά της Χερσονήσου του Σινά. Η περιοχή Κάδης ήταν μία όαση η οποία βρισκόταν στα νότια της περιοχής που ονομαζόταν Βυρσαβέ. Εκεί, στην περιοχή Κάδης, πέθανε η αδερφή του Μωυσή και του Ααρών, που το όνομά της ήταν Μαριάμ. Στην περιοχή όμως Κάδης που έφτασαν οι Ισραηλίτες, για ακόμα μία φορά γόγγισαν και παραπονέθηκαν στον Μωυσή και στον Ααρών και τα έβαλαν μαζί τους, λέγοντάς τους ότι ήταν καλύτερα να πεθάνουμε όπως πέθαναν οι αδελφοί μας και ήταν προτιμότερο να παραμείνουμε στην χώρα της Αιγύπτου. Για ποιο λόγο μας βγάλατε από την Αίγυπτο, όπου εκεί είχαμε και να φάμε και να πιούμε? Διότι εδώ στην έρημο μας περιμένει ο θάνατος, τόσο για εμάς αλλά όσο και για τα ζώα μας, διότι εδώ δεν υπάρχει νερό για να πιούμε. Τότε ο Μωυσής και ο Ααρών, μετά από τους γογγισμούς και τα παράπονα των Ισραηλιτών, πήγαν μπροστά από την σκηνή του μαρτυρίου, έπεσαν κάτω στην γη και προσευχήθηκαν στον Θεό, ώστε να τους βοηθήσει ο Θεός. Εκείνη τη στιγμή η δόξα του Κυρίου φάνηκε στον Μωυσή και στον Ααρών και μίλησε ο Κύριος στον Μωυσή και του είπε: «Μάζεψε τον λαό, πάρε και τον Ααρών, πάρε και το ραβδί σου και πηγαίνετε σε έναν βράχο και να πείτε στον βράχο να βγάλει νερό και με αυτό το νερό να δώσετε να πιούν οι Ισραηλίτες, αλλά να πιούν και τα ζώα τους». Ο Μωυσής και ο Ααρών έκαναν όπως τους ζήτησε ο Κύριος. Μάζεψαν τον λαό του Ισραήλ και πήγανε στον βράχο και μίλησε ο Μωυσής απέναντι στον λαό και τους είπε: «Ανυπάκοοι, μήπως», προσέξτε τώρα τι θα σας πω, «μήπως να βγάλουμε από τον βράχο νερό?» Και ο Μωυσής πήρε την ράβδο του, χτύπησε το βράχο 2 φορές, βγήκε νερό και έδωσε στους Ισραηλίτες, όπου ήπιαν νερό οι Ισραηλίτες, αλλά ήπιαν και τα ζώα τους. Όμως να θυμόσαστε τι ακριβώς τους είπε ο Μωυσής. Τους έκανε ένα ερώτημα και φάνηκε μία αμφιβολία που είχε ο Μωυσής: μήπως να βγάλουμε από τον βράχο να πιούμε νερό? Μετά από αυτό το περιστατικό με το νερό, ο Κύριος μίλησε στον Μωυσή και στον Ααρών και τους είπε το εξής: «Επειδή δεν δείξατε εμπιστοσύνη στα λόγια μου, σε αυτό που σας είπα, και φανήκατε αχάριστοι απέναντι σε αυτό το οποίο σας πρόσταξε ο Θεός και δεν πιστέψατε αυτό που σας είπα, δεν θα αξιωθείτε να βάλετε το λαό του Ισραήλ στην χώρα που του υποσχέθηκα». Αυτό γιατί έγινε? Έγινε διότι αυτή τη φορά, όπως είδαμε, και ο Μωυσής και ο Ααρών δεν εμπιστεύτηκαν τα λόγια του Κυρίου. Πήγαν μπροστά στον λαό
και αντί να είναι σίγουροι με τόσα θαύματα που έχουν δει, και μάλιστα ο Μωυσής, όπως είδαμε και σε παλαιότερο βίντεο της Παλαιάς Διαθήκης, είδε τον Θεό. Και ενώ είδε τον Θεό και μίλαγε μαζί του, αυτή την φορά δεν εμπιστεύτηκε τα λόγια του Κυρίου και πήγε μπροστά στους Ισραηλίτες και με αμφιβολία τους ρώτησε μήπως να βγάλουμε νερό από το βράχο. Έτσι ο Θεός τους είπε ότι για αυτή σας την αμφιβολία, το ότι δεν δείξατε εμπιστοσύνη στα λόγια του Κυρίου, δεν θα αξιωθείτε να βάλετε τον λαό του Ισραήλ μέσα στην γη Χαναάν, την οποία τους υποσχέθηκα. Αυτό είναι το νερό Μεριβά, δηλαδή το νερό της αντιλογίας. Η περιοχή Μεριβά ήταν κοντά στην περιοχή Κάδης, εκεί που είχαν φτάσει οι Ισραηλίτες. Η λέξη Μεριβά σημαίνει αντιλογία ή αλλιώς λιδωρία, απέναντι στον ίδιο το Θεό. Έτσι το νερό αυτό το οποίο ήπιαν οι Ισραηλίτες και η περιοχή εκεί ονομάστηκε το νερό της αντιλογίας. Στην συνέχεια ο Μωυσής έστειλε κάποιους άνδρες Ισραηλίτες από την περιοχή Κάδης που βρισκόντουσαν οι Ισραηλίτες για να πάνε στην περιοχή που ονομαζόταν Εδόμ ή αλλιώς Ιδουμαία. Η περιοχή αυτή βρισκόταν νοτιοδυτικά της Νεκράς Θάλασσας και τους έστειλε εκεί για να βρουν τον βασιλιά της Εδόμ, για να τον ρωτήσουν εάν θα μπορούσαν οι Ισραηλίτες να περάσουν μέσα από την χώρα της Εδόμ, ώστε να φτάσουν στην γη Χαναάν. Όμως ο βασιλιάς της Εδόμ δεν τους άφησε να περάσουν μέσα από την Εδόμ, δηλαδή μέσα από την Ιδουμαία. Έτσι οι Ισραηλίτες δεν πέρασαν από την περιοχή Εδόμ και έφυγαν από την περιοχή Κάδης και έφτασαν στο βουνό το οποίο ονομαζόταν Ορ. Εκεί μίλησε ο Κύριος στον Μωυσή και στον Ααρών και τους είπε ότι ο Ααρών θα προσθεθεί στους πεθαμένους, δηλαδή θα πεθάνει. Μωυσή, πάρε τον Ααρών και τον γιο του τον Ελεάζαρ, ανεβείτε επάνω στο βουνό Ορ, βγάλε την αρχιερατική στολή από τον Ααρών, φόρεσέ την στον γιο του τον Ελεάζαρ, ο οποίος θα διαδεχθεί στην ιερατική τάξη των Ααρών. Έτσι και έκανε, ο Μωυσής έπραξε όπως του είπε ο Θεός. Ανέβηκε πάνω στο βουνό με τον Ααρών και τον Ελεάζαρ, έβγαλε την στολή του Ααρών, την φόρεσε στον Ελεάζαρ και εν συνεχεία ο Ααρών πέθανε. Ο λαός των Ισραηλιτών θρήνησε τον Ααρών για 30 ημέρες. Κανονικά οι Ισραηλίτες όταν είχαν πένθος πενθούσαν για 8 ημέρες. Όμως επειδή ο Ααρών ήταν σημαντικό πρόσωπο για την φυλή του Ισραήλ, τον θρήνησαν για 30 ημέρες. Οι Ισραηλίτες αναχώρησαν από το βουνό Ορ και κατευθύνθηκαν προς την Ερυθρά θάλασσα για να περάσουν γύρω-γύρω από την περιοχή της Εδόμ για να πάνε στην Χαναναία. Διότι όπως είδαμε πριν, ο βασιλιάς της Εδόμ δεν τους άφησε να περάσουν μέσα από την χώρα του. Έτσι λοιπόν στην πορεία τους αυτή, για ακόμα μία φορά βλέπουμε στην Παλαιά Διαθήκη ότι οι Ισραηλίτες γόγγισαν απέναντι στον Θεό, αλλά και στον Μωυσή και είπαν ότι για ποιο λόγο ήρθαμε εδώ στην έρημο, για ποιο λόγο φύγαμε από την Αίγυπτο όπου εκεί είχαμε φαγητό και νερό, διότι εδώ που είμαστε θα πεθάνουμε και πλέον έχουμε βαρεθεί και έχουμε συχαθεί να τρώμε αυτό το μάνα που μας έχει δώσει ο Θεός, το οποίο είναι άνοστο. Τότε ο Κύριος, ακούγοντας αυτά τα λόγια των Ισραηλιτών και βλέποντας την αχαριστία τους, αλλά και την έλλειψη εμπιστοσύνης απέναντι στον Θεό, τους έστειλε θανατηφόρα φίδια, όπου τα φίδια αυτά δάγκωσαν πολλούς ανθρώπους, πολλούς Ισραηλίτες, οι οποίοι πέθαναν. Μετά το γεγονός αυτό, οι Ισραηλίτες πήγαν στον Μωυσή και του είπαν το εξής: «Αμαρτήσαμε απέναντι στον Θεό, γογγίσαμε εναντίον του Θεού αλλά και σε σένα και χάσαμε την εμπιστοσύνη μας απέναντι στον Θεό. Κάνε προσευχή στον Θεό για να μας απαλλάξει από τα φίδια τα οποία μας έστειλε». Ο Μωυσής προσευχήθηκε στον Κύριο για τον λαό του Ισραήλ και για να ζητήσει συγνώμη και ο Κύριος μίλησε στον Μωυσή και του είπε: «Κατασκεύασε ένα φίδι
και κρέμασέ το επάνω σε ένα στήλο. Και όταν κάποιο φίδι θα δαγκώνει έναν άνθρωπο, αυτός θα κοιτάζει το φίδι που είναι πάνω στο στήλο και θα σώζεται. Ο Μωυσής λοιπόν έπραξε όπως του ζήτησε ο Κύριος. Έφτιαξε ένα χάλκινο φίδι και το κρέμασε επάνω σε έναν στήλο. Και όταν ένα φίδι δάγκωνε έναν άνθρωπο, εκείνος κοιτούσε το χάλκινο φίδι επάνω στο στήλο και ζούσε. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι αυτό το οποίο έσωζε τους ανθρώπους δεν ήταν το χάλκινο φίδι, αλλά η πίστη απέναντι στον Θεό. Ακόμα ένα επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης έφτασε στο τέλος του. Είδαμε το πόσο σημαντική είναι η εμπιστοσύνη που πρέπει να έχουμε εμείς οι άνθρωποι απέναντι στο Θεό. Μία εμπιστοσύνη που, όπως είπαμε, φέρνει στη ζωή μας την δροσιά της χαράς και της ευτυχίας. Είδαμε το ότι οι Ισραηλίτες έχασαν την εμπιστοσύνη τους και μόλις έχασαν την εμπιστοσύνη τους απέναντι στον Θεό, ήρθε η αχαριστία και έφυγε η χάρις του Θεού από πάνω τους. Όχι ότι την έδιωξε ο Θεός την Θεία Χάρη, αλλά οι Ισραηλίτες με την συμπεριφορά τους έδιωξαν την χάρη του Θεού. Θα πρέπει και εμείς λοιπόν να έχουμε εμπιστοσύνη απέναντι στο Θεό. Όταν βλέπουμε κάποια πράγματα, κάποιες καταστάσεις στην ζωή μας, τις οποίες δεν μπορούμε να βρούμε λύση και δεν μπορούμε να βρούμε λύση ανθρωπίνως, διότι λύση ο Θεός πάντοτε έχει. Έτσι λοιπόν οι Ισραηλίτες, όταν δεν μπόρεσαν να βρουν λύση ανθρωπίνως για να βρουν νερό και να φάνε, έχασαν την εμπιστοσύνη τους απέναντι στον Θεό και ταυτόχρονα έδιωξαν την χάρη του Θεού από πάνω τους. Αλλά αυτό θα πρέπει να ξέρετε ότι είναι ένα τέχνασμα του διαβόλου. Ο διάβολος επιτρέπει να χάνουμε την εμπιστοσύνη μας απέναντι στον Θεό και με αυτόν τον τρόπο να μην βρίσκουμε λύσεις στα προβλήματα που έχουμε στην ζωή μας. Και μας αποτρέπει να απομακρυνόμαστε από τον Θεό και να μην ζητάμε στην προσευχή μας την βοήθεια του Θεού. Όπως είδαμε, ο Μωυσής, μόλις του ζήτησαν οι Ισραηλίτες να κάνει προσευχή, αμέσως ο Θεός του απάντησε και του βρήκε τη λύση το πώς θα βοηθήσει τους Ισραηλίτες. Έτσι λοιπόν ο διάβολος, επειδή δεν θέλει να κάνουμε προσευχή, δεν θέλει να εμπιστευόμαστε τον Θεό, προσπαθεί με διαφόρους τρόπους να μας βγάλει την εμπιστοσύνη μας από τον Θεό. Μην ξεχνάτε ότι ο διάβολος ονομάζεται και πειρασμός. Ονομάζεται πειρασμός από την λέξη πείρα. Δηλαδή ο διάβολος έχει τόσο μεγάλη πείρα απέναντι στους ανθρώπους και μπορεί εύκολα να νικήσει τον άνθρωπο. Όταν όμως ο άνθρωπος έχει απόλυτη εμπιστοσύνη στο Θεό, κανένα πρόβλημα δεν μένει άλυτο. Όλα του τα προβλήματα τα λύνει ο Θεός. Έτσι λοιπόν δεν ξεχνάμε να έχουμε τον Θεό στην προσευχή μας καθημερινά και όταν έχουμε κάποιες δυσκολίες, ακόμα περισσότερο να ζητάμε την βοήθειά Του και να μην πέφτουμε στην παγίδα του πονηρού διαβόλου. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν και σήμερα κοντά μας και παρακολουθήσατε ακόμα ένα επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης στην σειρά του καναλιού μας Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης. Μην ξεχνάτε εσείς που έχετε Facebook να κάνετε ανάρτηση του συγκεκριμένου βίντεο στο προφίλ σας, ώστε να το δουν και άλλοι άνθρωποι. Να δουν και άλλοι άνθρωποι και να δουν το πόσο σημαντική είναι η εμπιστοσύνη μας απέναντι στον Θεό. Και εσείς που βρήκατε το κανάλι μας για πρώτη φορά, να κάνετε την εγγραφή σας για να παρακολουθείτε τα βίντεο τα οποία ανεβάζουμε, όπου αυτό τον καιρό ο Γέροντας Νεκτάριος θα σας έχει κάποια έτσι ιδιαίτερα βίντεο που θα απαντήσει σε πολλά δικά σας ερωτήματα. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι στο κανάλι μας, στο κανάλι Γέρον Νεκτάριος, και μην ξεχνάτε να κάνετε την προσευχή σας στον Θεό και να Του έχετε εμπιστοσύνη. Και κανένα πρόβλημα δεν μένει άλυτο για τον Θεό. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.